Τάκη. Δέστε τον σιγαρέκλα τον αλήτη! Είσαι και μαθητής τρομάρα σου. Οι μαθητές του 1970. Λέγε ρε! Τι να πω, κύριε Ανακριτά? Το κακό στο καιρό να πεις. Μάλιστα. Σκάσε! Μάλιστα. Αλήτη! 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 Όπως διατάξετε. Πώς σε λένε ρε! Μα αφού από χτες σας το είπα τόσες φορές, κύριε Ανακριτά. Ξαναπες το αλήτη! Γεώργιος Παπαδόπουλος, κύριε. Σκασμός! Που θα μου πεις ότι σε λένε Γιώργο Παπαδόπουλο. Γιατί, κακό είναι? Είσαι εσύ ρε άξιος να έχεις το όνομα του Πρωθυπουργού. Συνογυμία, κύριε Ανακριτά, αφού έτσι με βαφτίσανε. Ήταν οι λίγοι αυτοί που σε βαφτίσανε. Μάλιστα. Σκάσε! Ποιος εσύ ρε που δεν θα σε λένε Γιώργο Παπαδόπουλο. Ο Γεώργιος Παπαδόπουλος. Σκασμός αλήτη! Λεκέ της Ιωνίας, ανοξίδωτε τενεκέ. Ξεχάνατε. Σκάσε ρε! Σκάσε γιατί θα σε κλείσαν στο δεμέρσο που τρούμισα το πεταλούδα. Θα βλέπεις η κατσαρίδα και θα την περάσει για γαρίδα. Και το ποντίκι για φιστίκι. Σκασμός! Θα λιώσει εκεί μέσα για όλη τη ζωή. Δηλαδή, μια λες τις μέρες μέχρι να σε εκτελέσουν. Δηλαδή σε 3 μέρες θα με εκτελέσετε. Δεν ξέρω, θα εξαρτηθεί. Από τι θα εξαρτηθεί? Από τα μέσα που έχει ζών. Να, στο προηγούμενο από σένα πήρα τηλέφωνο αρχηγός της ΕΣΑ και είπε να μην το φοβίζουμε ότι θα τον ρίξουμε από τον 8ο όροφο γιατί έχει φοβία. Και το 5ο λέει καλά είναι. Πήγαμε και ρέμα μετά σας 3 ορόφους πιο πάνω. Ήταν γείτονας λέει του αρχηγού και ξέρει τα χούγια του. Και με σένα, πού ξέρεις τι μπορεί να γλιτώσουμε. Μπορεί να είσαι καρδιακός. Και αντί για να πυροβολήσω αληθινά να κάνουμε ένα μπαμ και να τα κακαρώσεις. Να μας μείνει τη σφαίρα. Μπα! Δεν είμαι καρδιακός, κύριε. Και έχω ρε λίγα γιατί είμαι εδώ. Πρώτα θα σε κάνω. Γεια σου ρε Θαυχάρη. Καρδιακό. Πώς είναι άνθρωπο, μίλα. Α, τι να πω, κύριε Το Ανακριτά? όνομά σου. Πάλι. Πάλι άνθρωπε μέχρι να το πεις σωστά. Μα σωστά το λέω. Γεώργιος Παπαδόπουλος. Σκασμός. Σκασμός αλήτη. Αν το ξαναπείς αυτό θα σε αυτοκτονήσω. Ανώμαλε. Ειδονίζεσαι να έχεις το ίδιο όνομα με τον Πρωθυπουργό. Ναι, ίσα ίσα που ντρέπομαι γι' αυτό. Σκάσα αλήτη. Τι σηκώνει μου δας, θα σε λιώσω Λέω, ο νονός μου φταίει γι' αυτό. Άλλος ζώνει και από εκεί. Ήθελε να φτιάξει αστασία του Πρωθυπουργού. Μα όταν με βαφτίσαν ο Πρωθυπουργός, δεν είχε γίνει ακόμα Πρωθυπουργός. Πάσε βλάσουμε! Θα μου πεις σε μένα τέτοια λόγια που θα μου πεις ότι ο Πρωθυπουργός είναι καινούριος. Πάσε! Πάσε ρε πάσε! Λέγε που μένεις. Στη Λιανού Πατακού και Νικολάου Μακαρέζου γωνία. Σε ρε γειτονιά βλέπεις. Όλοι μαζί εκεί. Κάνε και κανένα υπουργικό συμβούλιο καμιά φορά. Ας είναι ελαφρώς. Μην μπαίνουμε και θάρρος. Άντε. Τζόγλαν boy. Συγχαρητήρια για τα αγγλικά σας, κύριε Ανακριτά. Ευχαριστώ. Τυχεράκια. Τι τυχεράκια τώρα, κύριε Ανακριτά, με δεμένα χέρια. Σκάσε! Πρέπει να είσαι περήφανος για τη γειτονιά σου. Στη Λιανού Πατακού και Νικολάου Μακαρέζου. Γωνία. Δεν έχει σημασία αυτό. Εγώ ολόκληρος αστυνομικός. Ξέρεις που μένω. Ελευθερίου Βενιτζέλου και Τσεκεβάρα γωνία. Πω από τώρα. Είναι να με λυπάσει. Σαν τον Τσεκεβάρα με μια κιθάρα. Βάσανα του κόσμου, τώρα τραγούδι. Σκασμός! Αν το σου λείπε τώρα να έχεις και όρεξη για τραγούδι. Αφού σε 3 μέρες θα με εκτελέσετε. Τουλάχιστον όσο ζήσω να το ευχαριστηθώ. Μα, τι που ξέρεις ότι θα σε εκτελέσουν. Εσείς δεν είπατε πριν ότι σε 3 μέρες. Σκάσε! Θα μου πεις εμένα τι θα κάνω. Σε 3 μέρες είναι τα εισόδια της Ερτόκου. Πιστεύω για το λάδι ακόμα. Εσένα θα εκτελέσει. Σε εκτελέσει την επόμενη. Άθε, καταπατήσετε τα ιερά και τα άσια της πατρίδας. Ούστα από εκεί. Πάρε το χαμπάρι σκουλίκια. Εκτελέσεις σε ημέρες νησίας δεν γίνονται. Βασανιστήρια γίνονται. Ελαφρά. Τα βαριά γίνονται καθημερινές. Προπάντων τις εθνικές εορτές. 21η Απριλίου. Εκείνη τη μέρα γίνονται τα ωραιότερα βασανιστήρια.
Να γλύφεις τα δάχτυλά σου. Τι σε κάνω μουράς ρε. Λέω, σκόβουν τα δάχτυλά σου. Α, ναι, και εκείνη η φάλαγγα. Με το ματούλα και ψιλοκομμένο κρεμμυδάκι. Τι λες ρε. Λέω, για τη φυτίνη. Όταν σε λιώσει το ξύλο εσύ θα γίνεις φυτίνη. Πάντως, μεγάλη τύχη κύριε Ανακριτά να βασανίζεσαι την 21η Απριλίου. Ναι, εκείνη τη μέρα καταλαβαίνεις είπα να πει εθνικόφρον. Ενώ τις άλλες περνά παρατήρητο. Σκάσα μπροστά μου στο κάθαρμα. Άρχισαν πάλι τις οικειότητες. Πάσα νόητο σκουλίκι, πάσε. Πάσε που δεν συμμέρισε το μόχθο της εθνικής κυβερνήσεων και όλων ημών. Μοχθούμε για χάρη πενταλητήρων σαν και σένα. Ξέρεις τι ώρα είναι. Πού να ξέρω, αφού μου το σπάσατε το ρολόι. Σκάσε! Που θα μου πεις ότι σου σπάσα το ρολόι. Αφού εσείς το πατήσατε. Αυτό τι γύρευε κάτω από το πόδι μου. Τι ώρα είναι, ξέρεις. Όχι. Είναι ώρα που θα πρέπει να ξεκουράζω με σπιτάκι μου. Γιατί γι' αυτό κάνω υπερορίες για σένα. Να μην σας κρατάω και με το ζώο. Ναι. Αλίμονο, βρε. Για σένα. Το καρδίκο μου κάνω. Λίγο υπερβολικά βέβαια, αλλά το κάνετε. Μιλά καθαρά, ας ακούσω τι λες γιατί δεν σε κρεμάς ανάποδα. Λέω, σας αξίζουν συγχαρητήρια. Το ξέρω μπάσα ρε. Αλλά ποιος θα αναγνωρίζει. Αναγνωρίζουμε κύριε Ανακριτά. Σκαλμός! Τότε γιατί δεν ομολογείς να τελειώνουμε. Τι να ομολογήσω. Ποιος έγραψε τα συνθήματα στις τουαλέτες του 16ου Γυμνασίου Κορυδαλού. Πού να ξέρω, εγώ μένω στην Ηλιούπολη. Α, σε τις είναι δικαιολογίες η απάντηση αυτό που σε ρώτησα. Νομίζω πως θα με ξεγελάσεις, Μα εγώ δεν ξέρω ούτε κατά που πέφτει ο κορυδαλός. Δεν έχω πάει ποτέ στη ζωή μου. Τώρα θα σε δέσω. Μα εσείς με λύνετε. Εάν δεν σε λύσω πρώτα, πώς θα σε δέσω. Σε συγκιόλους συλλογισμούς δεν μπορείς να κάνεις. Απορώ πως έγραψε τα συνθήματα στις τουαλέτες. Μα δεν τα έγραψε. Α, κατάλαβες τον. Τώρα θα σου σε καλύτερη θέση. Θα σου το ομολογήσει να τελειώναμε. Αγαπάει εγώ σπιτάκι μου και εσύ στο μπουντρούμι σου. Κύριε Ανακριτά, Λέγε βλάκα. θέλω να ομολογήσω. Μα, μπράβο ρε. Χαρητήρι. Σάματα. Έτσι σε θέλω. Λοιπόν, χαρτί και μολύβι. Έπεσα και κάτι. Λοιπόν, εγώ ο κατώδη υπογεγραμμένος, το όνομά σου. Γεώργιος Παπαδόπουλος. Πάλι τα ίδια. Μα τι να κάνω κύριε Ανακριτά, αλλάξτε το όνομά μου. Τέλος πάντων, ας είναι όλα τα άλλα που θα πει σωστά και ας με συγχωρέσει η μεγάλη χάρη του, ο πρωθυπουργός μας, η αντιβασιλέας μας, και πρόεδρος της Δημοκρατίας μας, υπουργό παιδείας μας, παιδείας μας. Και δήμαρχος και κοινοτάρχης μας. Έχει χάρη που ομολογείς αλλιώς. Λοιπόν, εγώ κατώθη υπογεγραμμένος, ας μην το πω, ας το γράψω μόνο, δεν πάει η γλώσσα μου. Δηλώ υπευθύνος και βάσει των συνεπειών του νόμου. Τι ωραίες λέξεις. Ότι, πρώτον, έγραψα αντιεθνικά συνθήματα στις τουαλέτες κοριτσιών του 16ου Γυμνασίου Κορυδαλού. Να υπογράψω. Σταμάτα! Θα μας περάσει για τρελούς. Μόνο σε αυτό θα μείνουμε. Άμα γράψεις συνθήματα γράφεις. Κανείς δεν σταματάει σε μια τουαλέτα. Για να δούμε. Πού είχαμε παρόμοιο περιστατικό. Στο Βενίδι. Λαμπρά. Δεύτερον. Έγραψα παρόμοια συνθήματα στις τουαλέτες του 3ου Δημοτικού Μενιδίου. Μα τι δουλειά είχα εγώ στο τρίτο δημοτικό μέλλον. Σκαλμός! Πήγα στο γυμνάσιο Κορυδαλίου και σε καμιά δουλειά. Έτσι το γράφουμε, για να ελαφρύνουμε τη θέση σου. Για να δούμε. Έχουμε και μια τοποθέτηση βάβα στο Σύνταγμα. Τι θα την κάνουμε αυτή, μόνη της μπήκε. Όχι πρέπει να την έβαλα εγώ. Ποιος θα την έβαλε βλαμμένη εγώ. Λοιπόν, τρίτον. Τοποθέτηση βάβα στο Σύνταγμα στις 3 Ιανουαρίου του 1969. Μήπως ήταν βόμβα του σεξ. Σιγά μην ήταν και το 7, μία ήταν. 1, 2, 3. Δεν είπε κατάσταση, θα δώσουμε. Αρχικός ζητάει πάντα από 4 και πάνω. Μια χόρτα όπως αρχηγός. Έχουμε και μια απόπειρα ανθρωποκτονίας με τραυματισμό. Βάλε και μια τζαντίκη. Είναι κρίσιμο τι το δω. Ναι, αλλά έτσι όπως το πάτε κύριε Ανακριτά, στο τέλος θα με κρεμάσουνε. Και τι τα θες ρε ηλίθεια να ζήσεις και να σαπείς στα μπουντρούμια. Καλύτερα να σε κρεμάσουν να τελειώνουμε. Να ησυχάσεις εσύ, ησυχάσεις κι εγώ από σένα. Αν είναι έτσι. Είδες καλή προσφορά που σου κάνω. Αν το μάθουν οι συναδέλφοι μου θα με κρεμάσουν μου καλά την πιάτσα. Να μην σας φέρνω σε δύσκολη θέση. Κάνε το καλό και ρίξω σε γυαλό. Γυαλό πηγαίναμε και ύστερα πεθαίναμε. Τι λες ρε! Λέω τέταρτο. Είδες που το θυμάσαι έτσι αβίαστα. Τι πεις καμιά μέρα ότι σε βίασε κανείς. Λοιπόν, τέταρτον. Απόπειρα ανθρωποκτονίας με τραυματισμό. Ωραία. Τώρα
Έχουμε μια ολοκληρωμένη κατάθεση. Πέμπτον, Για λέγε. ανθρωποκτονία εκ προμελέτης μετά αγρίου ξυλοδαρμού, στραγγαλισμού και λιωσίματος κεφαλής. Μα, δεν λέω τίποτα τέτοιο εδώ. Περίεργο. Πότε έγινε και δεν τον πήρα χαμπάρι. Μα δεν έγινε ακόμα, τώρα έχει. Με τόσα φύλλα σου